καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι ώρα και να βλέπετε το βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε κάποια stream highlights από το χθεσινό stream με το τελικό event. Πάμε να δούμε, κάποια είχαν γέλιο, κάποια ήταν αστεία, δεν ξέρω. Πάμε στο βίντεο, μαγκές. Ω! Τι λέμαχε? Χριστό? Ζείτε? Μ' ακούτε, παιδιά? Ναι! Έλα, εντάξει, χαλάρωσε. Τι γίνεται? Όλα. Πολύ ωραία. Ο Σούπερμαν! Σούπεριο! Για κλάν, ομάδα, δεν ξέρω κι εγώ, πες το πως θες. Με καλά άτομα μέσα. Ας πούμε το τηλέμαχο εδώ, καλύτερος player. Και μέσα και ο Θεμιστοκλής, μάγκες. Αυτός είναι ο καλύτερος editor. Like στο stream. Κάνε like και subscribe για να έχεις καλή τύχη για τους επόμενους 8 μήνες. Ξεχάζω, αγόρι μου.